Για τον Λοκέτ, ο Εντούρ θέλει να πάρει θέση χαμηλά. Ο Σμιθ, ολομόναχος για 3 λεπτά συμμετοχής. Ο Σμιθ με το που πιάνει την μπάλα πυροβολή. Παίκτης για όλες τις δουλειές, αλλά χωρίς σκορ σήμερα. Η πρώτη του ομάδα όμως στο NBA ήταν η Charlotte Hornets. 2-6 γκολ. Ελεύθερος στην κορυφή, ο Θείο. S strane, dobar šut za 2 za Unix, cijelo vrijeme imaju jako dobar šut za 2, ali evo, Kisalik, lijepo sada ide lopta kod Unixa, može li pogoditi Smith tricu, naravno da... Smith pops out at the logo off the curl, and that hit the back. Που επέστρεψε στο παρκέ δεν βρήκε το σουτ που ήθελε. Τζαμάρ Σμιθ από τη γωνία. Δεν έχει παίξει ακόμα στην τέταρτη περίοδο. Ο Σμιθ ξανά. Ουζίνσκι. Smith. Şut για 3. Sostos. Mısrak şimdi. Hızlı hücum şansı. 4'e 3 geldi bir anda. Bahçeşehir, Jamar Smith. James Kist. Jamar Smith. 3 sayılık basket Jamar Smith.